Αποκάλυψης, κεφάλαιον 21. Και είδων ουρανών κενών και γην κενήν. Ο γαρ πρώτος ουρανός και η πρώτη γη απήλθον, και η θάλασσα ούκ έστιν έτη. Και την πόλην την Αγίαν Ιερουσαλήμ, κενήν είδων καταβαίνουσαν εκ του ουρανού από του Θεού, ετοιμασμένην ως νύμφην και κοσμημένην το ανδρεί αυτής. Και ήκουσα φωνής μεγάλης εκ του ουρανού λεγούσης: Ιδού η σκηνή του Θεού μετά των ανθρώπων, και σκηνώσει μετ' αυτόν, και αυτοί λαός αυτού έσονται, και αυτός ο Θεός μετ' αυτόν έστε, και εξαλείψει από αυτόν ο Θεός παν δάκρυον από τον οφθαλμόν αυτόν, και ο θάνατος ούκ έστε έτη, ούτε πένθος, ούτε κραυγή, ούτε πόνος ούκ έστε έτη, ότι τα πρώτα απήλθον. Και είπεν ο καθήμενος επί το θρόνο: Ιδού και να ποιώ πάντα, και λέγει μη, γράψον, ότι ούτε οι λόγοι πιστοί και αληθινοί εισι. Και είπε μη, γέγονεν, εγώ το Α και το Ω, η αρχή και το τέλος. Εγώ το διψόντι δώσω εκ της πηγής του ύδατος της ζωής δωρεάν. Ο νικόν έστε αυτό ταύτα, και έσωμε αυτό Θεός, και αυτός έστε μη Υιός. Της δε δειλής και απίστης και ευδελιγμένης, και φωνεύσει και πόρνης και φαρμακής και ειδωλολάτρες, και πάυση της ψευδέση, το μέρος αυτόν εν τη λίμνη τη και ομένη εν πυρή και θείο, ο έστιν ο θάνατος ο δεύτερος. Και ήλθεν εις των 7 αγγέλων των εχόντων τας 7 φιάλας, τας γεμούσας των 7 πληγών των εσχάτων, και ελάλησε μετ' εμού λέγον: Δεύρο, δείξωση την νύμφην την γυναίκα του αρνίου. Και απίνεν γέμε εν πνεύματι επόρος μέγα και υψηλών. Και έδειξέ μη την πόλην την Αγίαν Ιερουσαλήμ, καταβαίνουσαν εκ του ουρανού από του Θεού, έχουσαν την δόξαν του Θεού. Ο φωστήρ αυτής όμοιος λίθο τιμιωτάτο, ως λίθο οι άσπιδοι κρυσταλλίζοντι. Έχουσα τείχος μέγα και υψηλών, έχουσα πυλώνας 12, και επί της πυλός είναι αγγέλους 12 και ονόματα επιγεγραμμένα, αέστιν ονόματα των 12 φυλών των ιών Ισραήλ. Από ανατολών πυλώνες 3, και από βορρά πυλώνες 3, και από νότου πυλώνες 3, και από δυσμών πυλώνες 3. Και το τείχος της πόλεως έχουν θεμελίους 12, και επ' αυτών 12 ονόματα των 12 αποστόλων του αρνίου. Και ο λαλών μετεμού είχε μέτρων κάλαμον χρυσούν, ή να μετρήσει την πόλην και τους πυλώνας αυτής και το τείχος αυτής. Και η πόλης τετράγωνος κοίται, και το μήκος αυτής όσον και το πλάτος. Και εμέτρησεν την πόλη εν το καλάμο επί σταδίους 12.000, το μήκος και το πλάτος και το ύψος αυτής ίσα εστί. Και εμέτρησε το τείχος αυτής 144 πηχών, μέτρων ανθρώπου, ο έστιν αγγέλου. Και είναι η ενδόμησης του τείχους αυτής ίασπης, και η πόλης χρυσίων καθαρών, όμοιον ή άλλο καθαρό. Οι θεμέλιοι του τείχους της πόλεως παντί λιθοτιμίου και κοσμημένοι. Ο θεμέλιος ο πρώτος ίασπης, ο δεύτερος σάπφυρος, ο τρίτος χαλκιδών, ο τέταρτος σμάραγδος, ο πέμπτος σαρδόνιξ, ο έκτος σάρδιον, ο έβδομος χρυσόλιθος, ο όγδοος βύριλος, ο ένατος τοπάζιον, ο 10ος χρυσόπρασος, ο 11ος ιάκυνθος, ο 12ος αμέθιστος, και οι 12 πυλώνες 12 μαργαρίτε. Αναείς έκαστος των πυλώνων ειν εξ ενός μαργαρίτου. Και η πλατεία της πόλεως χρυσίων καθαρών ως ίαλος διαυγής. Και ναόν ουκ είδονεν αυτή. Ο γαρ Κύριος ο Θεός ο Παντοκράτορ ναός αυτής έστι, και το αρνίου. Και η πόλη σου χρειαν έχει του ηλίου δε της σελήνης συναφένωσεν αυτή. Η γαρ δόξα του Θεού εφώτισεν αυτήν, και ο λίχνος αυτής το αρνίου. Και περιπατήσουσι τα έθνη δια του φωτός αυτής, και οι βασιλείς της γης φέρουσι την δόξαν και την τιμήν αυτών εις αυτήν, και οι πυλώνες αυτής σου μη κλειστώσιν ημέρας. Νίξχαρ ουκ έστε εκεί,
και ίσωση την δόξαν και την τιμήν των εθνών εις αυτήν. Και ουμή εισέλθει εις αυτήν παν κοινών και οποίον βδέλιγμα και ψεύδος, ή μη γεγραμμένη εν το βιβλίο της ζωής του αρνίου. Eu te mostrarei a esposa do Cordeiro de Deus. E ele me transportou em espírito a um grande alto monte e me mostrou a santa cidade de Jerusalém, que descia do céu, da presença de Deus, a qual tinha a claridade do próprio Deus. E o lustre dela era semelhante a uma pedra preciosa, como pedra de jaspe à maneira de cristal. E tinha um muro grande e alto, com 12 portas, e nas portas 12 anjos, e uns nomes escritos, que são os nomes das 12 tribos dos filhos de Israel. 3 dessas portas estavam ao oriente, 3 portas ao setentrião, e 3 portas ao meio-dia, e 3 portas ao ocidente. E o muro da cidade tinha 12 fundamentos, e neles os 12 nomes dos 12 apóstolos do Cordeiro de Deus. E o que falava comigo tinha por vara de medir uma cana de ouro para medir a cidade, as suas portas e o muro. E a cidade é fundada em quadros, e tão comprida quanto larga. E mediu ele a cidade com a cana de ouro, e achou que era de 12.000 estádios. E o seu comprimento, e a sua altura, e a sua largura são iguais. Mediu também o seu muro, que era de 144 côvados, da medida de homem, que era a do anjo. A estrutura, porém, desse muro era de pedra de jaspe, e a mesma cidade era de puro ouro, semelhante a vidro claro. Os fundamentos do muro da cidade eram ornados de todas as qualidades de pedras preciosas. O primeiro fundamento era de jaspe, e o segundo de safira, o terceiro de calcedônia, o quarto de esmeralda, o quinto de sardônica, o sexto de sárdio, o sétimo de crisólito, o oitavo de berilo, o nono de topázio, o 10º de crisópraso, um 10º de jacinto, o 12º de ametista. E as 12 portas eram 12 margaritas, uma em cada uma. E cada porta era feita de uma margarita. E a praça da cidade era de puro ouro, como vidro transparente. E nela eu não vi templo, porque o Senhor Deus Todo-Poderoso com o Cordeiro é o seu templo.
E esta cidade não precisa de sol nem de lua que alumiem nela, porque a claridade de Deus a alumiou. Sua lâmpada é o Cristo de Deus. E as nações caminharão à sua luz. Os reis da terra lhe trarão a sua glória e a sua honra. E as suas portas não se fecharão de dia, porque noite ali não haverá. E também receberá a glória e a honra das nações. Nela não entrará coisa alguma contaminada, nem os que cometem abominação ou mentira, mas somente aqueles que estão escritos no livro da vida eterna.